Hello guys, Άγγελος εδώ και είχα πάρει ένα Nissan GTR που ήταν για drift, αλλά αυτά δεν έκανα και είδα ένα άλλο αμάξι και το έκανα ανταλλαγή και με αυτόν που είχε αυτό το αμάξι έκανε ωραία drift. Για να δούμε τώρα, κάνει σε μας ή θα έχει βάλει hack. Να περιμένετε να σας δείξω. Είναι αυτό εδώ. Ωραία. Πάω να φτιάξω λίγο το αμάξι. Το κάνουμε ένα μαύρο έτσι. Ωραίος. Ωραίος. Όχι. Μετά έχεις και να βάλεις πιο γρήγορα. Πάμε εδώ. Τον κολλάς στον καπό. Και μετά σου γίνεται καρμπόν. Παπ, παπ. Και ωραία, έτοιμο. Το φτιάξαμε. Πάμε τώρα. Μη μου πείτε γιατί παίζω σε English server, απλώς εκεί έχουν βασικά σε αγγλικό server, εκεί έχουν καλά πράγματα. Πείτε μου κάποια που να έχει κανένα, εγώ θα γίνω. Κοίτα αυτό που χώθηκε. Για πάμε μία.
Έλα ρε μαλάκα. Κάνει ωραία drift, πλάκα πλάκα. Αν του δώσω αυτό εδώ, μπαμ. Του το πήρε. Για να μην είμαστε γύψη από το κοριό. Έλα φυγέ, θα σου καβαλήσω. Κάντε άκρηγα μου. Έλα. Εκτός από την drift car μπορεί να το κάνει σε μια ιστορία. Αλλά δεν ξέρω αν είναι το καλό. Όχι, το καβάλεις.
πρέπει να το πλαγιάσεις. Γιατί αλλιώς μετά γίνεται Το είδατε? Γίνεται μετά μαλακία. Ωραία. Όχι. Πάλι έγινε γύφτος. Καλά παιδιά, αυτό εδώ ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like. Ή αν σας αρέσει πολύ το βίντεο κάντε και μια εγγραφή και bye.